Μας. Καλώς ήρθατε και επίσημα στην παρουσίαση της δομής της εξέτασης για το κρατικό πιστοποιητικό γλωσσομάθεια στο επίπεδο Γ και το πλάνο μαθημάτων μας. Εμπρός. Η παρουσίαση αυτή βιντεοσκοπείται και στην αρχή θα σας συστηθώ λιγάκι να ξέρετε με ποιον μιλάτε, μάλλον ποιος σας μιλάει. Θα μιλήσουμε για την τυπολογία των ασκήσεων αναδεξιότητα που εξετάζεται και τη βαθμολόγησή της. Θα, το υλικό που θα δουλέψουμε, που σας έχω ήδη κάνει spoiler ότι δεν υπάρχει υλικό για να δουλέψουμε, μόνο past paper. Και μετά είναι ένα πλάνο μαθημάτων και το προσφερόμενο τμήμα προετοιμασίας μέχρι στιγμής, ή εάν υπάρχει και περισσότερο ενδιαφέρον θα ανοίξει και δεύτερο. Ω Θεέ μου, πώς έχει χαλάσει έτσι η μορφοποίηση. Ναι, δεν έπρεπε να είναι έτσι. Και στο PDF είναι έτσι. Αλλά το καλό το παλικάρι έπρεπε να έχει κι άλλη. Για να δούμε τώρα τι γίνεται. Οκ, λοιπόν. Green screen. Δεν έχουμε καλή σύνδεση. Ωραία. Convertir. Ωραία. Τώρα τι ώρα που θα το φτιάξω. Εδώ. Έτσι που λέτε, είμαι η Κατερίνα Δησιάκη, δημιουργός του Γατανέγρα SpanishOnline.com, καθηγήτρια ισπανικής γλώσσας τα τελευταία 15 χρόνια, επιστοποιημένη εξετάστρια ντέλε και εξετάστρια και διορθωτρία στο κρατικό. Είμαι επίσης συγγραφέας του project για το πνευματικό μου παιδί και περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να δείτε στην σελίδα μου στο Γατανέγρα Spanish Online, όλο μαζί μία λέξη.com. Ε, Εάν θέλετε να δείτε ένα λίγο πιο πλήρες βιογραφικό, το οποίο κάτσε εδώ πέρα το μοιραζόμουν τόση ώρα. Ωραία, εντάξει. Οπότε πάμε τώρα να κάνουμε να ξεκινήσουμε το slide μας. Ωραία. Η δομή και ο χρόνος λοιπόν αναδεξιότητα στο κρατικό. Αυτές είναι οι συνοπτικές προδιαγραφές που δημοσιεύονται μαζί με την προκήρυξη πριν από κάθε εξεταστική. Οχ, πολύ ωραία. Εδώ είμαστε. Ε, Αυτά είναι ίδια σε κάθε εξεταστική, δεν αλλάζει, απλά σας δίνουν μια ιδέα το πώς είναι και θα τα πούμε εμείς αναλυτικά. Ω Θεέ μου. Λοιπόν, μου έχει χαλάσει λιγάκι η μορφοποίηση. Η μίνιμουμ βαθμολογία για το ΣΕΟΥΝΟ είναι 60 στα 200, ενώ για το ΣΕΔΟΣ είναι το 120 στα 200.
Πλέον δεν μιλάμε για την ίδια ευκολία που είχαμε να πάμε από το Β1 στο Β2. Το Γ2 είναι για πραγματικά δυνατούς λύτες και δυνατούς υποψηφίους. Δεν είναι τόσο εύκολο να το πιάσεις. Ε, Παρόλο που έχει και το Γ1, είναι γενικότερα είναι αυξημένη δυσκολία λοιπόν. Η κατανόηση κειμένων μετράει για το 50, για 50 βαθμούς, η έκθεση και διαμεσολάβηση για 60, τα ακουστικά για 50 και προφορικά διαμεσολάβηση για 40 πόντους. Η μίνιμουμ βαθμολογία για να πιάσει κάποιος Γ2 είναι 15 στα 50 για την κατανόηση κειμένων, 18 στα 60 για την έκθεση και 15 στα 50 για τα ακουστικά. Μην τα βλέπετε που είναι μαζί, είναι 4 οι δεξιότητες. Δεν υπάρχει μίνιμουμ βαθμολογία για τα προφορικά. Για το Γ1 αντίστοιχα είναι 7,5 στα 50, 9 στα 60 και 7,5 στα 50 πάλι για τα ακουστικά. Έτσι, και η μέγιστη βαθμολογία είναι αυτή που σας έδειξα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε τους 48 ή τους 24 πόντους εδώ πέρα. Οι 24 πόντοι μαζεύονται αθροίζοντας αυτά. 7,5, 7,5 και 9. Έτσι, ή τους 48 αντίστοιχα από εδώ πέρα. Εάν έχουμε πιάσει 17 στην έκθεση, αλλά έχουμε παρόλα αυτά 120, έχουμεέψει 120, 125 στα 200, αν δεν έχουμε πιάσει τους 17, ας πούμε, στην έκθεση, δυστυχώς δεν θα το πάρουμε το Γ2, θα πάρουμε Γ1. Πάμε στην πρώτη ενότητα, κατανόηση κειμένων και γλωσσική επίγνωση. Έχουμε 9 ασκήσεις, είναι 120 λεπτά, 2 ώρες και το input που μας δίνεται είναι 3.500 με 4.500 λέξεις. Είναι πάρα πολύ μεγάλο. Πολλοί μου λένε ότι δεν προλαβαίνουν κιόλας να το τελειώσουν όλο αυτό. Είναι γενικότερα είναι αρκετά χρονοβόρα εξέταση και αρκετά κουραστική. Και ειδικά τώρα τον Νοέμβρη που είναι όλες οι δεξιότητες εξετάζονται την ίδια μέρα. Δεν είναι σε 2 διαφορετικές μέρες. Καλά, όποτε και να είναι το γάμα επίπεδο είναι πολύ ωραία εξέταση, είναι αρκετά κουραστική. Όσον αφορά την βαρύτητα των ασκήσεων, λοιπόν, στα κείμενα, λοιπόν, έχουμε 70 items σύνολο. Τα πρώτα 50 που είναι πολλαπλής επιλογής μετράνε για 0,6 της μονάδας, άρα 30 βαθμοί στους 50, και οι ασκήσεις συμπλήρωσης που είναι 20 κενά επί μία μονάδα. Οι άλλοι 20 βαθμοί λοιπόν είναι από αυτά. Το 10% της εξέτασης στο κρατικό βάσει του κανονισμού του μπορεί να αλλάζει, γι' αυτό έχουμε και μεγαλύτερη ποικιλία ασκήσεων, τυπολογίες ασκήσεων, ε, σε σχέση με τον τέλειο που είναι μια σταθερή στάνταρ, ξέρεις πάντα τι να περιμένεις. Έχουμε 2 μεγάλα κείμενα, στην 1 και την 5 άσκηση, από τις οποίες εξαρτώνται... Έλα. Έχουμε 10 ερωτήσεις, από τις οποίες εξαρτώνται από το πρώτο και από το 5ο κείμενο, βέβαια. Στο πρώτο κείμενο υποτίθεται ότι είναι επίπεδου, όχι υποτίθεται, είναι επίπεδου Γ1 και το 5 είναι επίπεδου Γ2. Η
Ερωτήσεις verdadero falso no se mencionan. Είναι φάλσο εάν έχουμε μας λέει το αντίθετο, έχει κάποια λάθος πληροφορία η πρόταση σε σχέση με το κείμενο, ή το no se menciona πολλές φορές μπορεί να είναι ένα συμπέρασμα που εμείς να βγάλουμε, μπορεί να είναι μια γενική ισχύος αλήθεια που όμως δεν την λέει το κείμενο. Επόμενη άσκηση, και γενικότερα σε όλες τις ασκήσεις του κρατικού, μία-δύο επιλογές πάντα θα περισσεύουν για και για να αυξήσουν τη δυσκολία, το βαθμό δυσκολίας της άσκησης, αλλά βεβαίως ευνοεί και τον υποψήφιο, γιατί αν ήταν ακριβώς ο αριθμός θα μπορούσε να τράβα και αντί για ένα λάθος να πηγαίνει κατευθείαν στα δύο λάθη αν έχουν μπει ανάποδα ε, οι, οι επιλογές. Πρώτη ασκήση. Λείπουν ολόκληρες προτάσεις από ένα κείμενο και εμείς πρέπει να τις βάλουμε στη σειρά. Περισσεύουν δύο. Σαφώς και εξετάζεται η συνοχή, η συνεκτικότητα του κειμένου, και πρέπει λιγάκι να προσέχουμε και νοηματικά που αναφέρονται. Αν έχετε δώσει είτε ΔΕΛ είτε κρατικό Β2, η στοιχεία άσκηση υπήρχε και είναι αρκετά αυξημένης δυσκολίας. Ε, Αντιστοίχηση η άσκηση 3, κάτι που μπορεί να αντιστοιχούν να είναι τα ίδια πράγματα με άλλα λόγια, μπορεί να έχουν φράσες έτσας, μπορεί να έχουν τέτοια πραγματάκια. Ποιος τα λέει? Και πάντα περισσεύουν δύο που δεν αντιστοιχούν, δύο απαντήσεις σε κανένα από αυτά. Actividad 4. Εδώ πέρα έχει φράσεις έτσας, μία ασκησούλα με φράσεις έτσας, και κάποιες φορές χρειάζεται απλά να την ξέρεις, άλλες φορές μπορεί και να βγαίνει από το νόημα το τι μπορεί να σημαίνει. Γενικά στα μαθήματα δεν ασχολούμαι τόσο πολύ με φράσεις έτσας, γιατί υπάρχουν λεξικά ολόκληρα με μοδίσμος και φράσεις έτσας και ρεφράνες και όλα αυτά, οπότε το στους τελευταίους 2 μήνες είναι πολύ δύσκολο να καθίσουμε να μάθουμε τόσα καινούργια πράγματα. Α, σας κολλάει η εικόνα, ο ήχος της, υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Είναι περίεργο, δεν έχω πολύ καλό σήμα. Μισό λεπτάκι. Αχ, δεν ξέρω τώρα αν θα φτιάξει, αλλά όχι, μου δείχνει ότι δεν έχω πάρα πολύ καλό σήμα αυτή τη στιγμή. Και ήρθα εδώ πέρα ακριβώς για αυτό το λόγο. Είμαστε μαζί? Αχα.
Και τα δύο κολλάνε, και ο ήχος και η εικόνα, Α, ναι, δεν ξέρω τι γίνεται. Γιατί ήρθα εδώ πέρα για να έχω καλύτερο σήμα και δεν το έχω τελικά το καλύτερο σήμα. Μπορείτε να ανοίξετε και το μικρόφωνο να με διακόψετε σε περίπτωση που δεν με ακούτε. Έτσι να με διακόψετε μήπως τυχόν και δεν το δω α, το μήνυμα στο chat. Το δεύτερο μεγάλο κείμενο πάλι είπαμε το γάμα 2. Εδώ πέρα έχουμε περισσότερα items να εξαρτώνται από αυτό. 15 ολόκληρα items, ερωτήσεις. Μπορεί να έχουν να κάνουν επίσης οι ερωτήσεις και με σημασία λέξεων μέσα στο κείμενο. Actividad 6. Έχουν χαθεί κάποιες λέξεις, κάποια και μας τις δίνουν από πάνω. Εννοείται ότι είναι ίδιας γραμματικής τάξης. Οπότε ε, εδώ πέρα τι είναι, όλα είναι θηλυκά και όλα είναι επίθετα και θηλυκά. Επίθετα και μετοχές και θηλυκά. Οπότε ό,τι λείπει από εδώ πέρα πρέπει να ξέρω και την αντιστοιχή σημασία της λέξης για να μπορέσω να βρω τι λείπει. Actividad 7. Έχουμε reseñas de libros con su continuación. Δύο κειμενάκια να τα ενώσουμε και περισσεύουν δύο, πάλι βάση νοήματος, βάση κοερένσια και ε, δεν είναι απλή άσκηση πάντως. Καμία δεν είναι απλή άσκηση. Και πάμε στις τελευταίες δύο που σας είπα ότι είναι συμπλήρωση. Στα τελευταία 20 κενά είναι συμπλήρωσης. Εδώ πέρα αυτά μετράνε για μία μονάδα από τις 50. Το κάθε κενό. Εννοείται ότι δεν κάνουμε ορθογραφικά λάθη γιατί αφαιρούνται αυτά τα λάθη. Κανονικά δεν πρέπει να τα πιάσουν σωστά. Ακόμα και τόνος να είναι δηλαδή θα πρέπει να τα τσεκάρουμε. Actividad 8. Λείπει μία λέξη. Εδώ πέρα μας έχει στην παρένθεση ένα ρήμα, μία λέξη τέλος πάντων παντού ρήματα έχει. Όχι παντού. Εκεί ουσιαστικά. Να βάλουμε κάποια παράγωγη λέξη. Μπορεί να είναι και αντίθετη, έτσι, γιατί έχουμε και ένα επίπεδο και σίγουρα δεν θα είναι οι πιο απλές που υπάρχουν, γιατί είμαστε πλέον επίπεδο Γ1, Γ2. Ε, και τέλος, ε, στο, στην 9 πάλι λείπει μία λέξη, αλλά εδώ πέρα δεν μας δίνει βοήθεια. Αλλά πολλές φορές μπορούμε να τη φανταστούμε αυτή τη λέξη. Γιατί μπορεί να είναι μία έκφραση και να λείπει μία λέξη. Και σίγουρα δεν θα είναι όπως το Β2 που έλειπαν τίποτα σύνδεσμοι, απλά πραγματάκια. Δεν θα είναι τόσο. Μπορεί να είναι από κάποια έκφραση, κάποιο ρήμα, κάποια κολοκασίων ενδεχομένως. Έχετε κάποια ερώτηση όσον αφορά το πρώτο θέμα? Θα θέλατε κάτι άλλο να πούμε πριν προχωρήσω στο δεύτερο, στην έκθεση? Ναι, εγώ θα ήθελα λίγο να ρωτήσω Μμμ. κάτι.
Αν στην άσκηση με τα κενά, είπατε δεν βάλω τόνο, θα φύγει ένας πόντος, πώς πάει? Ε, Κανονικά πρέπει να πιαστεί αυτό λάθος. Ας πούμε ότι είναι λιγάκι στον διορθωτή, μπορεί να κόψει, ξέρω εγώ, έναν πόντο ανά 2 τόνους. Μμμ, κατάλαβα. Αλλά ότι κοστίζει, κοστίζει. Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ. Και το ίδιο ισχύει και για τα ακουστικά, έτσι, που έχει πάλι αρχίσει η συμπλήρωση. Να προχωρήσω στην έκθεση. Δηλαδή, έχει αρνητική βαθμολόγηση, σου αφαιρεί ένα Όχι, πόντο. όχι. Μμ. Δεν έχει αρνητική Α, οκ. βαθμολόγηση, όχι. Είναι το σωστό λάθος. Συγγνώμη. Άμα κάνεις λάθος, πιάνεται λάθος. Όχι, δεν προστίθεται πόντος. Δεν είναι αρνητική, όχι. Έχουν περάσει λοιπόν 2 ώρες που παλεύουμε με την κατανόηση των κειμένων και τώρα ακολουθούν άλλες 2 ώρες για να γράψουμε 2 εκθέσεις 300 με 350 λέξεων έκτασης. Ε, η πρώτη έκθεση βασίζεται σε ένα ελληνικό input, σε ένα input στα ισπανικά, ένα κείμενο με το οποίο κάπως θα πρέπει να αλληλεπιδράσετε ή να πάρετε κάποιες πληροφορίες από αυτά. Εννοείται δεν αντιγράφουμε ολόκληρες προτάσεις από εκεί πέρα ή ολόκληρες εκφράσεις, ότι μπορούμε να το πούμε με δικό μας τρόπο, πάντα θα το πούμε. Ε, Τα είδη κειμένων είναι από κάρτα φορμάλ και πάνω. Έτσι, μπορεί να είναι και artículos de opinión, μπορεί να είναι discursos, μπορεί να είναι τσάρλας. Ε, τι άλλο, εδώ πέρα πάλι, τι είναι αυτό, Vas a participar en una conferencia, οπότε ετοιμάζεις την εισήγησή σου λοιπόν. Ε, άρα πρέπει να ακολουθήσουμε όλα τα στοιχεία του κειμενικού είδους μιας εισήγησης, να ξεκινήσουμε και με ενδεχομένως ένα χαιρετισμό, να, ε, να χρειαστεί να ευχαριστήσουμε, να χρειαστεί να αναφέρουμε, είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για το τάδε θέμα, για να ξεκινήσουμε και με τον πρόλογο και σαφώς να αναφέρουμε ό,τι μας ζητείτε και μας δίνετε και εδώ πέρα αν δεν έχουμε ιδέες, μας δίνετε για ιδέες αυτό, ένα κείμενο στα ισπανικά και επαναλαμβάνω δεν αντιγράφω τις ιδέες έτσι ακριβώς όπως είναι γιατί κάτι πρέπει να αξιολογήσει ο διευθυντής και δεν μπορεί να αξιολογήσει την αντιγραφή του κειμένου στην έκθεσή σας. Actividad 2, η διαμεσολάβηση, η γραπτή διαμεσολάβηση, ε, διαφορετικό είδος κειμένου μας ζητάνε. Εδώ πέρα μας ζητάνε ένα άρθρο. Ε, το τι πρέπει να κάνουμε μας το δίνουν εδώ πέρα. Έχει πάутας, δεν μεταφράζω όλα όσα λέει. Εδώ πέρα είχαμε και το καινούργιο στοιχείο του γραφήματος που μέχρι στιγμής δεν το είχαμε συναντήσει στο κρατικό παρά μόνο στον Τέλε, τον Τέλε Β2 και μετά είχαμε γράφικος να σχολιάσουμε, αλλά πλέον βλέπουμε ότι πονηρέψανε και στο κρατικό και ζητάνε και αυτά, το οποίο δεν είναι κάτι τραγικό, δεν είναι κάτι δύσκολο. Τα γραφήματα, απλά νομίζω ότι δεν ασχολούμασταν ιδιαίτερα με αυτά τη στιγμή που ξέραμε ότι δεν μας τα ζητάνε. Τώρα όμως θα ασχοληθούμε και θα ασχολούμαστε μαζί τους. Οπ. Όσον αφορά την βαθμολόγηση, α,
κάθε έκθεση βαθμολογείται ε, από μόνη της κατά πόσο ανταποκρίνεται στο είδος κειμένου που ζητείτε και κατά πόσο ανταποκρίνεται η απάντηση, κατά πόσο είναι πλήρης η απάντηση στα ερωτήματα που ζητούνται. Οπότε έχουμε μία βαθμολόγηση σε αυτό το επίπεδο και η επόμενη είναι όσον αφορά την ορθογραφία και τονισμός, είναι η riqueza léxica, ε, corrección gramatical, cohesión, coherencia και τι άλλο, adecuación al género, λοιπόν. Κατά πόσο ανταποκρίνεται στο género textual, το οποίο μας ζητείτε. Και για αυτά, όπως είπαμε, έχουμε 2 ώρες για να τις κάνουμε, 300 με 350 λέξεις. Ε, προχωράω στην τρίτη ενότητα. Να ρωτήσω λίγο πάλι κάτι. Μμμ. Ναι, Λοιπόν, θυμάμαι τότε στο Β2 έπαιζε πολύ ρόλο η υποτακτική. βεβαίως. Εδώ τώρα ποιο έτσι είναι το πιο hot να πούμε γραμματικό φαινόμενο. Εννοείται ότι εξακολουθεί να είναι και να εξακολουθεί να είναι υποτακτική. Α, ωραία. Την οποία εγώ θα σας πω ως εξετάστρια ότι δεν ακούω. Ακόμα και σε επίπεδο γάμα, στους 10 υποψηφίους, οι 2 να μου χρησιμοποιήσουν presente de subjuntivo. Όχι ότι είναι κάτι υποχρεωτικό, γιατί μπορεί να έχουν ευκαιρία λόγου που να μιλάνε τόσο φυσικά που να μην έχει χρειαστεί. Αλλά σίγουρα όταν ξέρεις ότι όταν εξετάζεσαι, θέλεις να τικάρεις τα κουτάκια του εξεταστή. Εφόσον λοιπόν μας δίνεται, μάλλον ξέρουμε τι κοιτάζει ο άλλος, κοιτάζουμε ε, να του δώσουμε κάτι για να του δώσουμε πιο ψαγμένο λεξιλόγιο, να δώσουμε πιο περίπλοκες γραμματικά και συντακτικά προτάσεις. Δεν μπορούμε να εξακολουθήσουμε να χρησιμοποιούμε το πέρο και το πόρκε και το αδεμά συνέχεια. Δεν Τέλεια, μπορεί να ευχαριστώ. υπάρχουν μόνο αιτιολογικές προτάσεις και συμπερασματικές. Ε, να υπάρχει μια ποικιλία δευτερεύουσων προτάσεων που να χρησιμοποιείται. Τώρα βέβαια, προηγουμένως σου το πω το παράδειγμα για τα πρακτικά, αλλά έκθεση δεν έχω διορθώσει, μη σου πω ψέματα, αλλά πιστεύω ότι είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα όσον αφορά το γραπτό. Αλλά γενικά, ναι, πάρα πολλοί υποψήφοι απλά δεν το σκέφτονται, δεν ξέρω. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ενότητα 3, κατανόηση ακουστικών κειμένων, 30 λεπτά, μπορεί και 40. Εδώ πέρα έχουμε... Ε, αυξάνει τη δυσκολία λιγάκι, γιατί στο γάμα 1 ακούγονται 2 φορές τα ακουστικά, αλλά στις ασκήσεις που αντιστοιχούν στο επίπεδο γάμα 2 ακούγονται μόνο 1 φορά. Και καλή ώρα, το βλέπετε εδώ πέρα. Dos veces εδώ πέρα, στη 2 πάλι. Ε, παντού είναι dos veces. Αλλά εδώ πέρα έχουμε una vez. Άρα πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε για να διαβάσουμε. Αξιοποιούμε το όσο χρόνο μας δίνεται εκεί πέρα στην κασέτα, εντάξει, στο CD που παίζει, για να προλάβουμε να διαβάσουμε τις ερωτήσεις και να τις κατανοήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο. Υπογραμμίζουμε λέξεις κλειδιά. Μπορεί να προσπαθήσουμε να φανταστούμε τι θα πούνε.
για να μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε περισσότερο αυτό που θα ακούσουμε. Η ακουστική στις αίθουσες μπορεί να μην είναι καλή. Τα CD player που παίζουν μπορεί να μην είναι καινούρια, μπορεί να έχει θόρυβο απ' έξω, από την αυλή, αλλά πολλές φορές δεν είναι καθαρά και τα ίδια τα ακουστικά επίτηδες. Πρέπει να υπάρχει θόρυβος και καλά για να μιμηθούν τις πραγματικές συνθήκες. Να μην είναι τόσο κρυστάλλινος ο ήχος και τόσο καθαρά. Και εννοείται ότι ακούγονται και προφορές από οπουδήποτε θα μπορούσε να ομιλείται η ισπανική γλώσσα. Όχι μόνο ισπανικά Ισπανίας. Το ίδιο ισχύει βέβαια και για το κρατικό Β. Ε, δεν έχω κάτι άλλο να πω τώρα για αυτές. Δυστυχώς, όταν ακούμε μόνο μία φορά πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι. Αλλιώς το χάσαμε. Το... Και οι 4 πολλαπλές επιλογές και πάμε 5-6, από τις οποίες ζητάνε, συνήθως είναι μία λέξη, μπορεί όμως να είναι και 2, ξέρω εγώ, και 3. Άμα δεν σου λέει ότι una sola palabra, μπορεί να είναι και περισσότερες. Ε, και συνήθως είναι, εντάξει, υπάρχει κάποια σχέση μεταξύ τους. Να μην είναι ουρανοκατέβατη άσχετη η μία από την άλλη. Αυξημένη δυσκολία, έχουμε να διαβάσουμε και εδώ πέρα την πρόταση, έχουμε και να ακούσουμε. Ε, Αυξημένη δυσκολία, δεν μπορώ να σας πω τίποτα. Ε, Όσον αφορά την βαθμολόγηση, νομίζω δεν έχουν πει κάτι σχετικά με με το πώς βαθμολογείται, για να μπορέσω να σας δώσω έγκυρη πληροφόρηση, οπότε θα αποφύγω αυτό το θέμα να το αναφέρω, γιατί για το Β ναι ήξερα, για αυτό δεν ξέρω. Λογικά θα μετράνε λίγο παραπάνω οι συμπλήρωσης. Όπως πάντα, γιατί είναι αυξημένης δυσκολίας. Οπ. Και με αυτά πάμε στα προφορικά. Πολύ ωραία. Καινούργια λέξη, το μπαίνουν 1-2. Οι υποψήφοι για λόγους διαφάνειας μπαίνουν 1-2. Εάν είναι το τελευταίο ζευγάρι, είναι μονός αριθμός, μπαίνουν 3. 15 λεπτά για κάθε εξεταζόμενο, το σύνολο είναι 30. Έχουμε 3 δοκιμασίες. Πιο αναλυτικά το γράφει και στο τευχίδιο υποψηφίου το τι ε, έχουμε να κάνουμε περίπου σε κάθε δραστηριότητα, εάν θέλετε να το δείτε. Μετά θα επανέλθω εδώ. Actividad 1, argumentación, λοιπόν. Έχουμε επιχειρηματολογία. Να επιχειρηματολογήσουμε, ο ένας υποψήφιος θα είναι υπέρ και ο άλλος κατά ενός φαινομένου. Δεν μας το δίνουμε, στην ερώτηση θα είναι, οπότε argumenta al favor del voluntariado, argumenta en contra del voluntariado. Basándote en las ideas. Προσπαθούμε να μην τις επαναλαμβάνουμε ακριβώς όπως είναι, τουλάχιστον να αλλάξουμε μια γραμματική τάξη, να φανεί ότι κάτι κάναμε και δεν προσθέτουμε, ξέρω εγώ, ένα muestra solidaridad y contribución. Προσπαθούμε λιγάκι να είτε να παραφράσουμε, είτε να πούμε περισσότερες λέξεις. Άμα ξέρουμε περισσότερα, κανένα συνώνυμο να το χρησιμοποιήσουμε. Αυτό τώρα ισχύει και δεν συνομιλούν μεταξύ τους, επίσης, έτσι. Ο καθένας συνομιλεί με τον εξεταστή μόνο.
Και η δεύτερη ερώτηση είναι του επίπεδου σε εδώς, οπότε από εδώ τώρα κατά πόσο, δηλαδή μέχρι εδώ πέρα έχουμε πάει στο 3 της βαθμολογίας, ότι είμαστε γάμα 1 και με την απάντηση της δεύτερης ερώτησης είναι το κατά πόσο μπορούμε να πάμε στο γάμα 2, είναι επαρκώς απαντημένη η ερώτηση για να πάμε στο γάμα 2. 4 λεπτάκια λοιπόν έχει ο κάθε υποψήφιος και για τις δύο ερωτήσεις. Άρα να υπολογίσουμε 2 και 2. 2 για την πρώτη ερώτηση και 2 για τη δεύτερη. Ε, η δεύτερη ερώτηση είναι λίγο πιο σύνθετη. Προσπαθούμε να γεμίσουμε το χρόνο. Όχι να σκεφτόμαστε πώς θα απαντήσουμε, να εντυπωσιάσουμε με τις απόψεις μας. Δεν έχουν σχέση, δεν ενδιαφέρουν κανέναν οι απόψεις μας. Ε, οπότε προσπαθούμε απλά να μιλήσουμε καλά. Έτσι. Δεύτερη actividad. Exposición y justificación. Βασίζεται σε ένα texto multimodal, τα λένε, πολυτροπικά κείμενα, μία εικονίτσα και μία ερώτηση για τον καθένα. Τώρα μάλλον θα γνωρίσετε και το ένα μου το γατάκι. Οπότε, πολύ συχνή ερώτηση. Háblame del mensaje que nos quiere transmitir. Και μετά ένα δεύτερο σκέλος, πάλι του γάμα 2. Μπορεί να έχει να κάνει, σε αυτές εδώ πέρα τις εικονίτσες μπορεί να είναι κάποιες διαφημιστικές καμπάνιες, μπορεί να έχει να κάνει με κάποια γελιογραφία, τέτοια πράγματα. Και συνήθως έχουν έτσι ένα λίγο πιο κοινωνικό περιεχόμενο. Ε, τι άλλα. Αυτό πάντα οι του γάμα 2 είναι λίγο πιο ελεύθερες και περιμένουν να πτύξεις. Actividad 3, η διαμεσολάβηση, προφορική διαμεσολάβηση. Βασιζόμαστε σε ένα ελληνικό κείμενο. Και από εκεί και έπειτα ο εξεταστής κάνει μία ερώτηση, η οποία έχει δύο σκέλη. Μία από τις 4 λοιπόν θα σας γίνει, αλλά σε κάθε μία μπορεί να ζητούνται και τα ίδια πράγματα, απλά να σας λένε να πάρετε διαφορετικό ρόλο. Για παράδειγμα, εδώ πέρα έχουμε ρόλους. Το κείμενό μας είναι για τους νόμαδας δεχιτάλες. Πάντα ως τον τίτλο θα μας δίνει κάποια λέξη κλειδί ενδεχομένως που μπορεί να χρειαζόμαστε προκειμένου να την διαχειριστούμε το κείμενο. Οπότε να κοιτάζουμε και τον τίτλο, γιατί μπορεί κάτι να μην ξέρουμε. Να μας δώσει μάλλον μία λέξη που δεν θυμόμασταν εκείνη τη στιγμή. Και μας ζητάνε να πάρουμε το ένα. Trabajas del tiempo, trabajas en el Ayuntamiento de Naxos, trabajas en el Departamento de Movilidad de una empresa en Noruega, perteneces a un grupo de nómadas digitales. 4 διαφορετικοί ρόλοι. Στο ένα, μάλλον στις δύο πρώτες, μιλάς σε κάποιον ανώτερο, informales a tus superiores, preséntale al alcalde. Αλλά μετά έχουμε το preséntales a tus compañeros και στα δύο δεύτερα. Και εδώ πέρα, ¿cómo se puede beneficiar tu país? ¿Cómo se podría beneficiar la sociedad local? Los beneficios de esta sociedad para los trabajadores. ¿Qué podría ofrecer esta decisión a las familias con niños? Σχεδόν τα ίδια ζητάει σε όλες τις ερωτήσεις, απλά σου ζητάει διαφορετικό ρόλο. Και εντάξει, ζητάει αρκετά μεγάλο μέρος του κειμένου, αλλά δεν θέλουμε μετάφραση σε καμία περίπτωση. Πάμε λιγάκι τώρα πίσω. Στο τευχίδιο ψηφίου, λοιπόν, υπάρχουν κάποιες χρήσιμες συμβουλές για την εξέταση.
Οπ. Το τρίτο, αυτό εδώ πέρα θέλω να προσέξετε. Το τρίτο τριγωνάκι από το τέλος λέει: οι υποψήφοι δεν επιτρέπεται να πάρουν μαζί τους το τευχίδιο του υποψηφίου ή τις σημειώσεις που τυχόν κράτησαν. Αυτό σημαίνει ότι οι σημειώσεις δεν απαγορεύονται. Δεν λέει πουθενά ρητά ότι επιτρέπονται. Γι' αυτό και πολλοί κόσμος δεν το γνωρίζει. Αλλά εφόσον απαγορεύεται να βγουν από το εξεταστικό κέντρο οι σημειώσεις, δεν απαγορεύεται όμως να τις γράψεις εκείνη τη στιγμή. Εμένα ως εξετάστρια μόνο μια φορά μου έχουν παράσχει ε, κόλλες για να δίνω για πρόχειρα στους υποψήφιους. Συνήθως δίνω εγώ από ένα τετράδιο. Γιατί και εμένα ποτέ, προτού γίνω εξετάστρια, πραγματικά κανείς δεν μου το είχε πει αυτό. Και όταν ρώτησε μία συνάδελφος, επιτρέπεται να κρατάνε σημειώσεις, εγώ λέω, μα καλά δεν ξέρει την εξέταση. Σκέφτηκα από μέσα μου. Και της απάντησαν ότι ναι, βεβαίως επιτρέπεται. Και έπαθα σοκ, γιατί εγώ μέχρι τότε τους υποψηφίους μου τους έλεγα δεν επιτρέπονται οι σημειώσεις. Αλλά εφόσον δεν επιτρέπεται να βγουν, επιτρέπονται να υπάρχουν όμως. Δεν λέει πουθενά ότι απαγορεύονται. Άρα, επειδή είναι μεγάλες, είναι σύνθετες οι ερωτήσεις και όλα αυτά, μπορείτε να κρατάτε σημειώσεις. Δεν μπορείτε να καθυστερήσετε όμως τη διαδικασία για να κρατήσετε σημειώσεις. Έτσι, αλλά μπορεί την ώρα που κάνω εγώ την ερώτηση να θέλετε να γράψετε για να μην ξεχάσετε το ρόλο ή κάποιο υποερώτημα. Ε, ή το οτιδήποτε. Ή όταν κάνετε τη διαμεσολάβηση που δεν επιτρέπετε να σημειώσετε πάνω στο τευχίδιο, γιατί είναι για όλους τους υποψηφίους το ίδιο, ε, να μπορέσετε να κρατήσετε στο δικό σας χαρτί κάποιες σημειώσεις και μετά τις αφήνετε στον εξεταστή, τις πετάτε εκείνη τη στιγμή. Αλλά δεν επιτρέπεται να βγουν. Αυτό ήθελα έτσι να σας πω. Όσον αφορά τώρα την... Οπ. Όσον αφορά τώρα την βαθμολόγηση, αντίστοιχη ησυχάρα υπάρχει και για την έκθεση. Ε, Βαθμολογείται κάθε δοκιμασία χωριστά κατά πόσο ανταποκρίθηκε σε όλα τα ερωτήματα, εάν απάντησε και τις δύο ερωτήσεις επαρκώς, ε, μπαίνουν, αυτό εδώ πέρα δεν είναι βαθμοί, αυτά είναι, το 3 είναι γάμα 1, το 2 είναι κουτσό γάμα 1, το 5 γάμα 2, το 4 κουτσό γάμα 2. Έτσι, ότι μου τα απάντησε αυτό που συνολικά εγώ εξέλαβα αντιστοιχούσε σε αυτό το επίπεδο. Ποιότητα προφοράς και επιτονισμός. Ναι, στην προφορά οι Έλληνες δεν έχουμε πρόβλημα, αλλά μπορεί να έχουμε στον επιτονισμό. Να το προσέξουμε. Τα βιβλία που διδάσκουμε πολλές φορές έχουν και τέτοιες ασκήσεις για να μάθουμε να συνηθίσουμε και να μάθουμε να παρατηρήσουμε τη μουσικότητα των Ισπανικών. Εύρος και καταλληλότητα λεξιλογίου. Να μην υπάρχουν επαναλήψεις. Να υπάρχει και κάποιο ανεβασμένο λεξιλόγιο, εάν ξέρουμε λίγη ορολογία, να την σχετική να μπορέσουμε να την βάλουμε. Και όταν πρέπει. Έτσι. Όχι επειδή το ξέρω το βάζω. Γραμματικότητα και ορθότητα λόγου. Εδώ πέρα είναι το να χρησιμοποιούμε και καμιά δευτερεύουσα πρόταση εκτός από τις αιτιολογικές. Είναι σωστές μορφολογικά, δηλαδή σχηματίζει σωστά τους χρόνους. Συντάσσει σωστά τις προτάσεις. Ευχέρεια ροή λόγου. Αχ, τι είπα εδώ πέρα μορφολογία. Ναι, αν ξέρει να κλείνει, ναι.
Ευχέρεια ροή λόγου, να μην μιλάμε υπερβολικά πολύ αργά. Ε, Φαίνεται πότε κάποιος μιλάει αργά και στα ελληνικά και πότε είναι απλά το σέρνει για να σκεφτεί. Στρατηγικές επικοινωνίες. Δεν ξέρω κάτι. Θα το δείξω στον εξεταστή. Προσπαθώ να το αποφύγω, να μην το δείξω ότι κάτι δεν ξέρω ή ότι κάπου έχω κολλήσει. Και αυτό είναι που θα βαθμολογηθεί και θετικά. Το ότι δεν κατάλαβα, αν κόλλησες, εγώ δεν το κατάλαβα. Και τέλος, συνοχή και συνεκτικότητα του λόγου. Πάλι έχει να κάνει και με τις δευτερεύουσες και αυτό, έτσι, γιατί ναι, πρέπει να υπάρχει μία ροή σε αυτά που λέμε και να είναι βέβαια σχετικά, αλλά να συνδέονται και ε, να μην είναι πάντα γραμμικά συνδεδεμένες όλες οι ιδέες με το ή, pero, porque, además, να υπάρχουν δευτερεύουσες, να γίνονται λίγο πιο πολύπλοκες οι προτάσεις, όσο το δυνατόν. Ε, Αυτά. Και επίσης, τώρα δεν το έχω βάλει, ε, αν δείτε στα παλιά τα θέματα, μέσα ναι, στις ερωτήσεις των εξεταστών, η τελευταία σελίδα έχει από τη μία έχει το γκιόν αυτό που θα πρέπει να πούμε, το ποιηματάκι μας. Όταν σας υποδεχόμαστε, δώστε μας τη σφίτσα σας τα δελτία υποψηφίου και όλα αυτά. Έχει όμως και αναλυτικά το πώς βαθμολογείται στη σχάρα αυτή το, σε αυτήν εδώ πέρα τη σχάρα, τι πρέπει να αναφέρει, επειδή πλέον είσαστε επίπεδο Γ και μπορείτε να τα διαβάσετε αυτά στα ισπανικά και να τα αντιληφθείτε, από αυτό καταλαβαίνουμε το κατά πόσο ανταποκρίνεται ένας υποψήφιος. Άρα αυτά στοχεύουμε, να τικάρουμε τα, τα κουτάκια του εξετάστη, το τι περιμένει να ακούσει από μένα. Και εννοείται ότι πάντα πηγαίνω βάσει του επίπεδου στο οποίο θέλω να παρουσιαστώ. Μην μιλάω σαν φατσέας. Επειδή ξέρω μια πιο δύσκολη λέξη, την οποία όμως δεν τη θυμάμαι και τόσο καλά. Αυτά που ξέρω με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να τα πω. Αυτά. Από εκεί και έπειτα πάμε στα... αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις εδώ πέρα, πρωτού περάσω στο υλικό που θα δουλέψουμε ή που δεν θα δουλέψουμε, γιατί δεν υπάρχει. Έχουμε κάποια ερώτηση μέχρι στιγμής? Όχι. Οκ, λοιπόν. Τα παλιά θέματα, λοιπόν, θα δουλέψουμε. Έλλειψη άλλου βιβλίου. Ε, Προετοιμασίας. Θα δούμε τεχνικές διαχείρισης του χρόνου, τεχνικές αντιμετώπισης κάθε άσκησης χωριστά. Θα δούμε διαφορετικά είδη κειμένων. Από αυτά που αναφέραμε ότι μπορεί να μας ζητηθούν, τα βασικά τουλάχιστον, έτσι, γιατί υποτίθεται ότι το Γ2 μπορεί να γράψει τα πάντα όλα. Ε, αλλά είπαμε, μάλλον το μότο μου είναι διαλέγω τις μάχες μου. Οπότε τις τελευταίες 10 εβδομάδες πριν τις εξετάσεις δεν μπορούμε να τα μάθουμε όλα, δεν μπορούμε να μάθουμε καινούργια πράγματα. Χτίζουμε πάνω στη βάση που έχει ο καθένας μας χωριστά. Ο καθένας μπορεί να φτάσει μέχρι κάποιο σημείο βάσει των γνώσεων που έχει μέχρι τώρα. Τώρα δεν μπορούμε να μάθουμε παραπάνω ή τουλάχιστον εγώ δεν το κάνω. Θέλουμε να βελτιώσουμε αυτά που κάνουμε, να χρησιμοποιούμε αυτά που ξέρουμε.
τα πιο ανεβασμένου επίπεδου. Ε, τι άλλα. Αναμένω ένα ολόκληρο τεστ από εβδομάδα σε εβδομάδα μαζί με τις εκθέσεις τους από παλιά, από τα παλιά τεστ. Ό,τι μπορούμε να βελτιώσουμε θα το βελτιώσουμε στον καθένα ξεχωριστά βάσει του σημείου εκκίνησης του καθενός. Ε, οπότε γέρες βάσεις για να μπορούμε να χτίσουμε, διαλέγουμε τις μάχες μας. Δεν μαθαίνω τώρα τελευταία στιγμή. Εγώ δεν διδάσκω τελευταία στιγμή. Σας είπα ότι υπάρχουν φράσεις έτσας άπειρες, λεξικά ολόκληρα. Δεν μπορώ τώρα να διαλέξω, αφού θεωρητικά μπορούν να βάλουν μια οποιαδήποτε από αυτές. Οπότε δεν θα πω πάρε λίστες με φράσεις έτσας. Εμείς θα κάνουμε μαζί τεχνικές εξετάσεων στην ουσία και πράγματα τα οποία μπορεί να είναι... Ναι, δεν λέω ότι δεν είναι σημαντικές οι φράσεις έτσας, αλλά εγώ τώρα στοχεύω να πάρουμε όσο το δυνατόν καλύτερη βαθμολογία στο κρατικό. Και άμα μπορέσουμε για γάμα 2, να πάμε για το γάμα 2. Αλλά οι φράσεις έτσας είναι 0,6 επί 5, πόσο μας κάνει? 3 πόντι. 3 στα 50. Χάστος. Ή κάποια από αυτές δεν θα τις ξέρεις. Μπορεί να μην τους χάσεις και τους 3. Αυτό εννοώ με το διάλεγουμε τις μάχες που δίνουμε αυτή τη στιγμή. Ναι, θεωρητικά το γάμα 2 πρέπει να είναι σαν ατίβο. Σχεδόν. Ή να πλησιάζει τέλος πάντων πάρα πολύ. Όπου μπορούμε να φτάσουμε. Τώρα όσον αφορά το πλάνο μαθημάτων, όχι, δεν το έχω εδώ. Στην ουσία όμως αυτό που κάνουμε, μισό λεπτάκι να μοιραστώ. Έχω ανοίξει Chrome. Genial. Όχι, μισό λεπτάκι, δεν έχω ανοίξει τον Chrome. Έπρεπε να το έχω ήδη. Εντάξει, τώρα θα ανοίξει. Θα έχουμε ένα Google Classroom. Για να δω αν έχω κανένα κουπούγουσε. Εδώ πέρα πρόχειρο. Να το. Θα δουλεύουμε μέσω Google Classroom. Εδώ πέρα μέσα θα βάλουμε ό,τι υλικό θα χρειαστούμε. Θα το έχουμε εδώ πέρα. Βλέπετε εδώ πέρα σας βάζω δηλαδή διάφορα εργαλεία που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, κάπου να ακούσετε podcast, για γραμματική κάτι της έξτρα, μαρκαδόρες δισκουρσίβος. Για την producción escrita σας δίνω κάποια expresiones útiles, ε, κάποια μοντέλα, έτσι, και από άλλα βιβλία. Έχουμε έναν πίνακα και εδώ πέρα αυτό το χρησιμοποιούμε σαν πίνακα για σημειώσεις. Μπορεί να χρησιμοποιήσουμε, να βάλουμε λίγο λεξιλόγιο, τι θα μπορούσαμε να σχολιάσουμε στις βινιέτας, καμιά λίγο καλύτερη εκφρασούλα να την τονίσουμε. Άμα το θυμηθεί κανείς, καλό είναι. Για παράδειγμα, inculcar valores. Γιατί όχι. Απλά για να δείτε λίγο πώς γίνεται το μάθημα.
Ε, τι άλλο. Ε, λιγάκι έτσι πώς χειρίζομαι μία άσκηση αυτή που έχω να βάλω στη σειρά. Για παράδειγμα, τι ήταν αυτό που με έκανε να πάω από το ένα στο άλλο ή να βάλω την μία πρόταση εδώ πέρα και όχι την άλλη. Αρκετά προφορικά γενικότερα και μετά ο καθένας τις εκθέσεις του. Ε, προσπαθούμε να καλύπτουμε ό,τι μπορούμε ε, σε έξτρα λεξιλόγιο, αλλά δεν μπορώ να σας πω ότι έχουμε κάτι συγκεκριμένο, κάποιο υλικό από το οποίο θα μάθουμε λεξιλόγιο ή που θα σας δίνω ό,τι έχουν τα βιβλία, ας πούμε, του Ντέλε Σεούνο, το Πρεπαρασιόν σε έτοιμο λεξιλόγιο, πολύ ευχαρίστως ε, να το δώσω, αλλά μέχρι εκεί. Δεν δίνω κάτι άλλο παραπάνω. Πάνω στα θέματα συζητάμε και βρίσκουμε. Έτσι, έτσι δηλαδή είναι το πώς σχεδιάζω το μάθημα. Από εκεί και έπειτα είμαι στην διάθεσή σας. Ναι, νομίζω ότι ε, είμαστε. Αυτή τη στιγμή ένα ε, θα δημιουργηθεί μέχρι στιγμής ένα τμήμα για κρατικό γάμα, εκτός και αν υπάρχουν πια τόσοι ενδιαφερόμενοι που χρειαστεί και να ανοίξουμε και δεύτερο με πολύ χαρά. Κάθε Σάββατο, μάλλον σε 11 και 4 θα πάει, από 11.30. Και αυτά από μένα. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι άλλο να ρωτήσετε ή που θα θέλατε να συζητήσουμε. Να ρωτήσω κάτι εγώ πάλι. Μμμ. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, άρα δηλαδή ξεκινάνε τα μαθήματα 13 και το τελευταίο μάθημα θα είναι Ε, δεν θυμάμαι. πέρυσι Πάντως, ήταν 25 γύρω στη, Νοεμβρίου. ναι, γύρω στη... Θα δούμε τώρα, για μια μισή εβδομάδα νομίζω πριν τις εξετάσεις είναι, αλλά θα δούμε. Άμα χρειαστεί να κάνουμε και κανένα άλλο έξτρα, εντάξει, δεν χάθηκε ο κόσμος, για να είμαστε λίγο πιο κοντά στις εξετάσεις. Αυτά. Αλλά περίπου κοντά στις εξετάσεις μας πηγαίνουν. Η αλήθεια είναι ότι τρόμαξα τώρα αυτό με το Μάιο που έγιναν πιο νωρίς οι εξετάσεις. Πραγματικά με γονάτισαν. Γιατί περιμέναμε στο τέλος του Μαΐου, τελικά έγινε 10 Μαΐου, οπότε ε, ήταν πάρα πολύ κουραστικό. Μου άλλαξε τελείως όλο τον προγραμματισμό δηλαδή. Χρειάστηκε να κάνουμε και τις 2 εβδομάδες του Πάσχα, για παράδειγμα, μαθήματα. Και Αλλά σίγουρα τα 10 μαθήματα θα πρέπει να γίνουν οπωσδήποτε Και κάτι να πούμε. πρακτικό. Εντάξει, επειδή είναι δύσκολο τώρα τα κείμενα, λογικά εγώ τώρα έτσι σκέφτομαι ότι θα δουλέψουμε πιο πολύ προφορικά και τις εκθέσεις. Στην Γιατί, ουσία, ναι. μπράβο, γιατί τα κείμενα τώρα πώς να... Εγώ αυτό μπορώ να επηρεάσω. Ναι. Τώρα, εάν δεν καταλάβατε κάτι σε ένα κείμενο, για ποιο λόγο είναι αυτή η ερώτηση, αυτή η απάντηση σωστή και η άλλη όχι, φυσικά και θα το δούμε. Έτσι, δεν Οπότε το κάπου... συζητώ, έτσι, αλλά εγώ δεν θα καθίσω μες στην τάξη να λέω uno A, dos B και tres, cuatro, tres C, ξέρω εγώ. Ωραία, ωραία. Οπότε τη δουλειά των κειμένων θα Ναι. την κάνουμε εμείς στο σπίτι μας.
Στην ουσία, ναι. Αυτό. Ωραία. Ε, αυτό δεν θα διορθώνω, δηλαδή, παρά μόνο αν έχουμε απορίες. Ναι, ναι. Λογικά πλαίσια. Ναι, ωραία. Ωραία, Μμμ. ευχαριστώ. Ναι. Αυτά. Ναι, ναι, αυτά από μένα. Να πούμε λοιπόν ότι Πολύ. σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Ελπίζω και να σας λύθηκαν απορίες, να ήταν τέλος πάντων λίγο διαφωτιστικό, παρόλο που δεν εφήβραμε τον τροχό. Αλλά ξέρω ότι πάρα πολλοί κόσμος πηγαίνει σε εξετάσεις χωρίς να έχει κάνει ούτε μισό τεστ, ούτε να έχουν, πάνε εντελώς απροετοίμαστοι. Οπότε γι' αυτό κάνω και αυτό το webinar. Όποιος θέλει να το παρακολουθήσει, να το δει. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να έχει πάρα πολύ μέρα. Πάρα Εμείς πολύ χαίρομαι, ευχαριστούμε, Κατερίνα. Κατερίνα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και αυτό, άμα θέλετε off the record να πούμε τίποτα, να το πούμε. Μισό λεπτάκι να το κλείσω. Άμα βρω.